κάνετε? Επισκεφτήκαμε το Δημαρχείο του Πειραιά. Εδώ βρίσκεται η παραγωγική βάση, η παραγωγική μηχανή του Δήμου Πειραιά. Συζητήσαμε με τους εργαζόμενους. Μπροστά μας έχουμε πολύ σοβαρές απειλές. Ο Δήμος Πειραιά, όπως και άλλοι δήμοι της χώρας, χάνει πολύτιμο προσωπικό με διάφορους τρόπους από τις πολιτικές που υλοποιούν οι κυβερνήσεις των τελευταίων ετών, οι κυβερνήσεις του Μνημονίου. Δεν μπορεί με νέα παιδιά που εργάζονται για ένα εξάμηνο και μετά παραμένουν πάλι στην ανεργία, ούτε οι ίδιοι να σταθούν στα πόδια τους, αλλά ούτε και ο Δήμος να καλύψει τις ανάγκες τους. Τα ζητήματα του Δήμου Πειραιά είναι οξύτατα. Πρέπει να υπάρχει μια νέα νομοθετική ρύθμιση, γιατί οι δημότες δεν φταίνε σε τίποτα και όμως σε αυτούς πέφτει το βάρος να καλύψουν παλιά χρέη του Δήμου, τα οποία δεν δημιούργησαν εκείνοι.